Γεια σας, είμαι η Αναστασία και σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να εντοπίσουμε τις δυνάμεις και τις αδυναμίες μας. Φυσικά, αυτή είναι μια διαδικασία η οποία δεν είναι το ίδιο εύκολη για όλους. Είναι όμως πολύ σπουδαίο να γνωρίζουμε τις αρετές και τις δυνατότητές μας, για να νιώσουμε καλά με τον εαυτό μας και να ενισχύσουμε την αυτοεκτίμησή μας. Σε αυτή την εικόνα βλέπουμε τον χαρακτήρα από την πολύ γνωστή σειρά The Office, ο οποίος μας λέει ότι οι αδυναμίες μας είναι στην πραγματικότητα οι δυνάμεις μας. Πριν από λίγους μήνες, δέχτηκα μια πολύ καλή επαγγελματική πρόταση. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνω ήταν να φτιάξω το βιογραφικό μου. Έτσι, ζήτησα τη βοήθεια ενός φίλου, ο οποίος είχε αρκετή εμπειρία σε αυτά τα θέματα. Αυτό που μου είπε και μου τόνισε να κάνω ήταν να επικεντρωθώ περισσότερο στα θετικά μου χαρακτηριστικά. Αυτά που νιώθω σίγουρη ότι μπορώ να κάνω καλά. Στέκομαι μπροστά από τον υπολογιστή μου για πάνω από μία ώρα, χωρίς να μπορώ να σκεφτώ κάτι καλό να γράψω. Μου ήταν πολύ πιο εύκολο να σκεφτώ τα αρνητικά μου χαρακτηριστικά. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι το να επικεντρωθείς στις δυνατότητές σου είναι περίπλοκη υπόθεση. Πώς μπορούμε όμως να κατανοήσουμε τις δυνάμεις μας? Το πρώτο πράγμα που όλοι οι άνθρωποι οφείλουμε να κάνουμε είναι να σκεφτούμε τι είναι αυτό που πραγματικά θέλουμε στη ζωή μας. Τι είναι αυτό που μας προσφέρει χαρά και ικανοποίηση. Και όταν το καταφέρουμε, τότε είναι που χρειάζεται περισσότερη προσοχή. Πάντα να προσπαθούμε για το καλύτερο. Ποτέ όμως να μην ξεχνάμε τις αδυναμίες μας. Εκείνες οι οποίες πρέπει πάντα να τις μετατρέπουμε σε θετικά χαρακτηριστικά. Φυσικά, αυτή η διαδικασία ενέχει και κάποιους κινδύνους. Αρχικά, οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι δεν είναι αποτελεσματικοί στις δραστηριότητες που κάνουν μέσα στην εργασία τους. Αυτό πολλές φορές οφείλεται στο ότι νιώθουν πως ο κόπος τους δεν ανταμείβεται, ότι δεν αναγνωρίζεται έτσι όπως περιμένανε. Βέβαια, σε αυτό παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η λάθος ομάδα, όταν περιτριγυρίζεις από άτομα τα οποία δεν σου δίνουν κίνητρο και όθηση να προχωρήσεις. Τελευταίο και πολύ σημαντικό είναι η αναβλητικότητα. Όλοι έχουμε αφήσει μια δουλειά για την τελευταία στιγμή. Και έτσι, στο τέλος, βιαζόμασταν να τη βγάλουμε και δεν είχαμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Ενώ αν την κάναμε στο χρόνο που έπρεπε, τότε θα ήμασταν σίγουροι ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Φυσικά, όλα αυτά είναι πολύ εύκολα στη θεωρία. Το θέμα είναι να μεταφέρεις τη θεωρία στην πράξη. Πού εντοπίζεται το πρόβλημα? Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι δραστηριοποιούνται σε λάθος τμήματα της επιχείρησης. Η επιλογή, η αξιολόγηση και η τοποθέτηση των ατόμων στα σωστά πόστα της επιχείρησης είναι το κλειδί για την αποτελεσματική λειτουργία της. Σε αυτό επίσης έρχεται να προσθεθεί ο φόβος των ανθρώπων μήπως κάνουν κάποιο λάθος. Γιατί ίσως στο παρελθόν κάνανε κάτι που δεν ήταν σωστό και δεν είχαν την αντιμετώπιση και την κατανόηση που επιθυμούσαν. Τέλος, και πολύ σημαντικό, είναι ότι οι νέοι άνθρωποι νιώθουν εγκλωβισμένοι σε εργασίες που δεν τους προσφέρουν χαρά και ικανοποίηση. Αυτό γιατί ίσως βιάστηκαν να επιλέξουν κάτι απλά και μόνο βιοποριστικά. Φυσικά, όταν υπάρχει ένα πρόβλημα, υπάρχει και μία λύση. Το πρώτο πράγμα που όλοι οφείλουμε να κάνουμε είναι να οπλίσουμε τον εαυτό μας με αυτοπεποίθηση, πίστη και σιγουριά για τις ικανότητές μας. Και κυρίως να κατανοήσουμε ότι είναι πολύ πιο σημαντικό να βρίσκεσαι σε μία δουλειά όπου ξέρεις τις δυνατότητές σου, παρά σε μια δουλειά όπου σου προσφέρει φήμη, αναγνώριση και χρήματα. Αυτό που μπορούν να κάνουν οι επιχειρήσεις είναι κάποιες μηνιαίες ή εβδομαδιαίες συναντήσεις όλης της ομάδας για να έρθουν πιο κοντά και να μοιραστούν τις εμπειρίες τους. Φυσικά, δεν είναι για όλους τους ανθρώπους το ίδιο εύκολο να μοιραστούν τις ανησυχίες τους δημόσια. Αυτό μπορεί να γίνει ανώνυμα με κάποια ερωτηματολόγια και αξιολογήσεις που αργότερα μπορούν να μοιραστούν σε όλη την ομάδα για να έχουν επίγνωση της κατάστασης. Ποια είναι τα διδάγματα τώρα? Το πρώτο και πολύ σημαντικό είναι η ομάδα που έχουμε γύρω μας. Αν έχουμε ανθρώπους που μας δίνουν κίνητρο και όθηση να προχωρήσουμε, τότε σίγουρα θα φτάσουμε πιο κοντά στο στόχο μας. Όταν έχουμε ανθρώπους δίπλα μας που μας επικρίνουν, τότε σίγουρα θα νιώσουμε ότι κάτι δεν κάνουμε καλά. Οι επιχειρήσεις πρέπει πάντα να είναι δίπλα στους εργαζομένους τους. Πρέπει να ακούνε τις επιθυμίες, τα θέλω και τις ανησυχίες τους και να προσπαθούν να τις επιλύσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τέλος όμως και πιο σημαντικό είναι εμείς οι ίδιοι να γνωρίζουμε ποιες είναι αυτές οι δραστηριότητες στις οποίες είμαστε πραγματικά καλοί. Αυτές είναι κάποιες πηγές που μπορείτε να ανατρέξετε αν θέλετε να ενημερωθείτε περισσότερο πάνω στο θέμα και να μην ξεχνάτε ότι η ενέργεια που δαπανάμε για να σκεφτούμε τα αρνητικά μας χαρακτηριστικά, αν τη δαπανούσαμε για να σκεφτούμε τι πραγματικά κάνουμε καλά, τότε τα πράγματα θα ήταν πολύ πιο εύκολα.
Ευχαριστώ.